Μακριά, Δημήτρης Κυριαζής, συνάδελφος, δημοσιογράφος, αρθρογράφος στη Λάιφο, η γειτονία της Ελλάδας. Καλησπέρα. Καλησπέρα, Μαρία, τι κάνεις? Μια χαρά, εσύ, που βρίσκεσαι, πού είσαι? Όλα πολύ ωραία. Στο χωριό σου? Όχι, δυστυχώς στην Αθήνα, λόγω οικογενειακών ζητημάτων υγείας, παιδιών, τελικά μείναμε εδώ. Μάλιστα. Και να πω, συγγνώμη λίγο που σε διακόπτω τώρα, ότι υπάρχει για τους αγώνες που έλεγα πριν, του Όλοι Μαζί Μπορούμε, υπάρχει και αναμνηστικό καπέλο δώρο του Όλοι Μαζί Μπορούμε, εκτός από το t-shirt. Λοιπόν, γιατί ήταν παράληψή μου και δεν το είπα. Ποιον θα μας συστήσει σήμερα? Λοιπόν, Μαρία, σήμερα θα μιλήσουμε με τη Χριστίνα την Παπακυρίτσι και θα μας μιλήσει με διπλή ιδιότητα. Ως άτομο καταρχάς που έχει αποκεντρωθεί, έχει αφήσει την Αθήνα, έχει παραιτηθεί από τη δουλειά της σε πολυεθνική και έχει μετακομίσει εδώ και αρκετά χρόνια, μοιράζει τον χρόνο της μεταξύ Ιωαννίνων και Δεματίου, ένα χωριό στο Ανατολικό Ζαγόρι, και έχει και την δεύτερη ιδιότητα ότι είναι μέλος μιας πολύ ωραίας ομάδας που λέγονται Ψηλά Βουνά, οι οποίοι παρέχουν συμβουλευτική και υποστήριξη κάθε λογής σε ανθρώπους που θέλουν να κάνουν ένα παρόμοιο βήμα, δηλαδή να αποκεντρωθούν και να πάρουν με λίγα λόγια τα βουνά. Να αφήσουν την Αθήνα και τα μεγάλα αστικά κέντρα και να μετακομίσουν σε ένα ορεινό χωριό της πατρίδας μας. Καλησπέρα, Χριστίνα. Καλησπέρα. Γεια σου, Μαρία. Πολύ χαίρομαι που είσαι εδώ μαζί μας. Ήσουνα στην Αθήνα, λοιπόν, εσύ, Ήμουν στην Αθήνα για πολλά χρόνια. Με τι δουλειά έκανες, η ασχολία σου? Η εμπειρία μου και τα χρόνια κυρίως που έχω απασχοληθεί είναι πάνω στο marketing. Στο τμήμα marketing πολυεθνικής εταιρείας ήμουν στο τέλος. Και κάπου εκεί, όταν ήταν να πάρω την απόφαση καριέρα και ζωή στην πόλη ή ζωή στην επαρχία και να αξιοποιήσω την εμπειρία μου για έναν σκοπό που πραγματικά έτσι έχει νόημα για μένα, αποφάσισα το δεύτερο. Θέλω να μου πεις λίγο την καμπή αυτή, δηλαδή πότε έρχεται εκείνη η στιγμή που λες ότι εγώ θα κάνω αυτή την αλλαγή? Πάντα το σκεφτόμουν και το είχα στο μυαλό μου ότι κάποια στιγμή θα συμβεί. Ναι. Εντάξει, μπήκα λίγο στον πειρασμό όταν μπήκα στην αγορά εργασίας και ξεκίνησε, ας πούμε, αυτή η πορεία. Ωστόσο, εντάξει, γρήγορα συνειδητοποίησα ότι μάλλον δεν μου ταιριάζει τόσο. Για να είμαι ειλικρινής, νομίζω έπαιξε και επέσπευσε την διαδικασία ο κορονοϊός. Την περίοδο εκείνη. Τα χρόνια του COVID, ναι, όπου εκεί, εντάξει, η δεύτερη καραντίνα δεν είναι πολύ ευχάριστη η ζωή στην Αθήνα και αποφάσισες να κάνεις την αλλαγή. Συγγνώμη που δεν μπαίνω εδώ, Μαρία. Ναι, βέβαια, Δημήτρη. Αυτό είναι ένα κοινό γνώρισμα και με άλλους ανθρώπους που έχω βρει και έχω φιλοξενήσει στη στήλη μου και αν θυμάσαι και με τους οποίους έχουμε μιλήσει και μαζί. Ναι, το θυμάμαι. Υπήρξε ένα πολύ μεγάλο ορόσημο για τη ζωή αρκετών συμπολιτών μας, όπως φαίνεται. Θυμάμαι τώρα, Δημήτρη, πρέπει να μου πεις λίγο το όνομα της Αρκαδιανής. Την την Πούκα, ναι. Ακριβώς. Και εκείνη όταν έκανε βόλτα, η Ευτυχία. Είπε το ίδιο, ναι, ακριβώς, με τον κορονοϊό, πάρα πολύ. Και άλλοι τώρα και ο Αλέξος Καραγιώρος που είχα αυτό το Σάββατο πριν λίγες ώρες δημοσίευσα την ιστορία του, πάλι και αυτό στον κορονοϊό αποφάσισε να φύγει από την Αθήνα. Είναι ένα κομβικό σημείο, νομίζω. Ναι, ένα ορόσημο κορονοϊός. Μας έχει αλλάξει τη ζωή, η αλήθεια είναι κατά πολύ. Να ξαναγυρίσουμε όμως στη Χριστίνα Παπακυρίτσι. Εσύ γιατί επέλεξες, Χριστίνα, να πας σε αυτό το χωριό στο Δεμάτι? Είχες κάποια οικογένεια εκεί, ρίζα? Δεν έχω καμία σχέση ούτε με το χωριό ούτε με την Ήπειρο. Όλα ξεκίνησαν πολύ τυχαία. Όταν αποφάσισα εκεί, όπως είπα, να πάρω την απόφαση να φύγω από την Αθήνα, έμαθα τυχαία για ένα μεταπτυχιακό που πραγματοποιείται στο Μέτσοβο, από το Μετσόβιο Πολυτεχνείο, και λέγεται Περιβάλλον για Ανάπτυξη Ορεινών Περιοχών. Και έτσι το θεώρησα μια πολύ καλή ευκαιρία να περάσω στο μεταβατικό στάδιο προς τη νέα ζωή. Οπότε παρακολούθησα εκεί το μεταπτυχιακό αυτό. Και έτυχε να γνωρίσω τον τωρινό μου συνεργάτη, τον Σωτήριο Τζουγκαρέλη, ο οποίος ίδρυσε την ΣΕΠΤΑ Ψηλά Βουνά, που θα μιλήσουμε λίγο γι' αυτό αργότερα, και μου έκανε πρόταση να συνεργαστούμε και να μετακομίσω στα Γιάννενα και στο χωριό. Ήδη η έδρα της κοινωνικής συνδευτικής επιχείρησης είναι εδώ. Οπότε στα πρώτα μας βήματα με τον σύντροφό μου, μέχρι να βρούμε, γιατί ούτε ο ίδιος κατάγεται
από την Ήπειρο. Και εκείνος δηλαδή έφυγε. Πώς? Και εκείνος έφυγε, σε ακολούθησε, παράτησε δουλειά εδώ και έφυγε. Η αλήθεια είναι ότι δεν παράτησε τη δουλειά του, γιατί είχαμε την τύχη ο Αντώνης να δουλεύει remotely. Μάλιστα. Να είναι απόσταση να δουλεύει. Ναι. Μπράβο, οπότε αυτό σίγουρα διευκόλυνε την απόφαση. Το σπίτι σας, η έδρα σας, πού είναι, στο χωριό? Είναι μοιραζόμαστε μεταξύ χωριού και Ιωαννίνων. Χωριού και Ιωαννίνων. Στο χωριό που από ό,τι καταλαβαίνω, Χριστίνα, είναι 10 άτομα, έτσι. Είναι λιγότερα από 10 άτομα. Λιγότερα. 4 αυτή τη στιγμή. Μαζί με εμάς, εντάξει, μπορεί να γινόμαστε, να διπλασιαζόμαστε. Τα Σαββατοκύριακα έρχονται και περισσότεροι από τα Γιάννενα, ας πούμε, που έχουν σπίτια εδώ στο χωριό και κατάγονται από εδώ. Και κάπως έτσι, ας πούμε, κυλάει η ζωή εδώ. Πριν πάμε και στα ψηλά βουνά, Δημήτρη, λίγο να σε ρωτήσω, είναι από τα πιο μικρά χωριά που μέχρι τώρα έχεις βρει να κάνει κάποιος αποκέντρωση? Ναι, η αλήθεια είναι από τα πιο μικρά και είναι και όμως από τα πιο όμορφα, για να σου πω την αλήθεια, γιατί είχα την τύχη να το επισκεφτώ πριν λίγο καιρό, πριν λίγους μήνες. Είναι πανέμορφο, έχει μια φοβερή θέα και φοβερή ατμόσφαιρα. Όντως είναι από τα πιο μικρά χωριά και τα λιγότερο τουριστικά, γιατί αν και ένα από τα ζαχοροχώρια δεν έχει χτυπήσει πόρτα καλός ή κακός της τουριστικής ανάπτυξης το συγκεκριμένο χωριό. Ναι. Εν τω μεταξύ, όλο αυτόν τον καιρό που μιλάμε, Δημήτρη, ο ένας φέρνει τον άλλον, γιατί κάθε φορά βλέπω τις ιστορίες που βρίσκεις και αναρωτιέμαι πού τις βρίσκεις, αλλά νομίζω πια αυτό το πράγμα έχει αρχίσει και ξετυλίγεται λίγο σαν μύθος. Βρήκες τον ένα, πάει. Αυτό. Ναι. Τώρα το τελευταίο διάστημα έρχονται το πια. παρατηρώ και εγώ. Ναι. Σου έρχονται πια. Ναι, όπως συμβαίνει και σε μένα, ξέρεις, με τον καιρό, τα θέματα πια έρχονται και με βρίσκουν. Δηλαδή, αυτά που βγαίνουν στη ραδιοφωνική εκπομπή. Λοιπόν, Χριστίνα, να ξαναγυρίσω τώρα σε σένα. Και πριν πούμε για τα ψηλά βουνά, η ζωή στο χωριό πώς είναι? Η ζωή στο χωριό είναι πολύ όμορφη, πολύ ήσυχη, κοντά στη φύση, όλα αυτά τα τετριμένα που ακούμε συνέχεια, αλλά είναι όντως πραγματικότητα. Προφανώς δεν είναι και εύκολη. Ναι, θέλω να μου πεις για κάποιες δυσκολίες. Δεν μπορεί να πήγες εκεί και να τρέχετε στα λιβάδια και να είναι όλα ωραία. Ακριβώς είπε και ο Δημήτρης, σας μετέφερε έτσι λίγο την ατμόσφαιρα του χωριού. Πραγματικά η θέα είναι μοναδική και αυτή τη στιγμή που σας μιλάω, αυτή βλέπω απέναντί μου. Η άνοιξη τώρα εκεί θα έχει έρθει και θα είναι όμορφα. Ακόμα δεν έχει έρθει, εδώ καθυστερεί λίγο. Έχει κρύο? Έχει λίγο κρύο, εντάξει, για την εποχή όχι τόσο πολύ, αλήθεια είναι, και η κλιματική αλλαγή έχει χτυπήσει, αλλά ακόμα σε σχέση με την Αθήνα νιώθουμε το χειμώνα περισσότερο. Ναι. Τα ψηλά βουνά λοιπόν τι είναι? Τα ψηλά βουνά λοιπόν είναι μια κοινωνική συνεταιριστική επιχείρηση η οποία αναπτύσσει υπηρεσίες και υποδομές για να στηρίξει ανθρώπους που ζουν και δραστηριοποιούνται στα ορεινά, αλλά και να υποστηρίξει ανθρώπους που θέλουν να ζήσουν, να μετακομίσουν σε αυτά. Και το έχετε καταφέρει αυτό, ας πούμε, μέχρι σήμερα? Έχουμε αναπτύξει ένα δίκτυο πρεσβευτών του χωριού, όπως το ονομάζουμε. Ο Δημήτρης είναι και μέλος αυτού και προωθώντας το χωριό το ίδιος. Και θέλουμε να συνδέσουμε, ας πούμε, αυτούς τους ανθρώπους που πραγματικά αγαπάνε το χωριό τους και θέλουν να το δουν να ζωντανεύει, σαν ανθρώπους αναφοράς, που εγώ σαν ξένη, ας πούμε, που απλά πήγα, επισκέφτηκα στο χωριό ή θέλω κάπως να ζήσω κάπου σε έναν τόπο που έχω ονειρευτεί, να βρω έναν άνθρωπο ο οποίος θα με ξεναγήσει, θα με βοηθήσει στα πρώτα μου βήματα, θα μου δώσει κάποιες πληροφορίες για τον τόπο κτλ. Οπότε, δημιουργώντας έτσι αυτό το δίκτυο και φέρνοντας ανθρώπους σε επαφή, έχουμε έρθει σε επαφή και με ορεινούς δήμους ήδη εδώ, κυρίως της περιοχής, που αυτό θέλουμε να το αναπτύξουμε και στους υπόλοιπους, σε όλους και τους 33 ορεινούς δήμους, νομίζω 33 είναι της Ελλάδας, να δημιουργήσουμε γραφεία προσέλκυσης πληθυσμού. Γι' αυτό βλέπω που έκανες ανάρτηση και λέτε ζει σε καλλιέργεια, σε δημιούργησε στα ψηλά βουνά και δίνετε κίνητρα. Εσείς δηλαδή που έχετε φτιάξει αυτή την ΙΣΕΠ, ότι προσφέρετε, αν τα λέω σωστά, δωρεάν διαμονή τον πρώτο χρόνο. Λοιπόν, αυτό είναι κάτι που σίγουρα σαν ψηλά βουνά έχουμε. Αυτή την πληροφορία σίγουρα, ας πούμε, αυτά τα γραφεία προσέλκυσης πληθυσμού μπορούν να την πάρουν και να την διαδώσουν στα δίκτυά τους. Θα είναι σαν σημεία αναφοράς για τους ανθρώπους που θέλουν να ζήσουν εκεί.
Οπότε εμείς έχοντας μία υποδομή εδώ και θέλοντας να δούμε και το χωριό το δικό μας να ζωντανεύει, γιατί και για μας είναι πολύ σημαντικό να φέρουμε κόσμο εδώ, για να μπορούμε και εμείς να κάνουμε τη ζωή μας. Άρα, Χριστίνα, πώς μπορεί να, αν κάποιος μας ακούει τώρα και θέλει να έρθει? Λοιπόν, αν κάποιος μας ακούει και θέλει να έρθει, υπάρχει μια ανοιχτή πρόσκληση αυτή τη στιγμή από τα ψηλά βουνά. Μπορεί να επισκεφτεί το site μας thehighmountains.org, στο blog μας, και να βρει την πρόσκληση, να διαβάσει αναλυτικά τι περιλαμβάνει. Μιλάμε για τη διαχείριση κυρίως 4 βιολογικών θερμοκηπίων. Δηλαδή θα έρθει και θα δουλέψει στα θερμοκήπια, σωστά? Θα έρθει και θα διαχειριστεί ο ίδιος ή η ίδια ή οι ίδιοι τα θερμοκήπια. Την παραγωγή θα την εκμεταλλεύεται ο ίδιος ή η ίδια. Άρα προσφέρετε εργασία τώρα εσείς εκεί? Προσφέρουμε την διαχείριση, ενώ όχι απλά εργασία ότι θα έρθει, θα σε προσλάβουμε, όσο αναλαμβάνεις τα θερμοκήπια και ό,τι. Ναι, αλλάζεις τη ζωή σου, έρχεσαι, ζεις εκεί και αναλαμβάνεις τα θερμοκήπια. Και αυτό για τον πρώτο χρόνο, για να βοηθήσουμε σίγουρα το άτομο ή τα άτομα που θα έρθουν, παρέχουμε και για ένα χρόνο δωρεάν διαμονή, κατοικία, αυτόνομη, με την προϋπόθεση αργότερα, αν αποφασίσει ή αποφασίσουν να εγκατασταθούν, να μείνουν στο χωριό με ένα μικρό αντίτιμο. Τώρα μιλάμε ότι τα θερμοκήπια αυτά είναι στο Δεμάτι, έτσι, που είναι πολύ κοντά στο Μέτσοβο ή στα Γιάννενα? Πιο κοντά. Είναι λίγο πιο κοντά στο Μέτσοβο και βρίσκονται περίπου 40 λεπτά από τα Γιάννενα. Είναι 10 λεπτά από την Εγνατία είναι το χωριό. Πολύ ενδιαφέρον. Οπότε γενικά είναι η πρόσβαση εύκολη. Δημήτρη, εδώ τώρα έχουμε και αλλαγή της ίδιας της ζωής της Χριστίνας, αλλά και κίνητρο για όποιον θέλει να ακολουθήσει τη Χριστίνα. Ακριβώς, γιατί λαμβάνω και εγώ πολλά μηνύματα έτσι, αυτά τα 2 χρόνια που ασχολούμαι με αυτές τις ιστορίες. Είναι ότι ναι, καλά μας τα λέτε, εγώ τώρα αν έρθω εκεί τι θα κάνω? Οπότε λοιπόν σε αυτή την περίπτωση υπάρχει μια ολοκληρωμένη πρόταση και από πλευράς διαμονής και από πλευράς εργασίας. Οπότε σου λέει στον οποιοδήποτε ενδιαφερόμενο, με καλή διάθεση, ξέρεις, αμφισβητεί ή αμφιβάλλει για τις επιτυχημένες αυτές ιστορίες, δίνουν το βήμα και σου λένε ορίστε, ειδού ηρωός, έλα μαζί μας και να τα καταφέρεις. Γιατί κάθε φορά που το συζητάμε αυτό, Δημήτρη, σκέφτομαι και λέω το εξής. Τώρα, αυτό χρειάζεται δύναμη να το κάνεις? Είναι κάτι εντελώς φυσικά που πρέπει να σου έρθει? Να έχεις μια ρίζα? Να τα παρατήσεις όλα? Τι είναι αυτό που μπορεί να μετρήσει τον καθένα μέσα του για να κάνει την αλλαγή? Ναι. Εγώ νομίζω ότι από αυτές τις συζητήσεις που έχω κάνει, που είναι νομίζω τώρα πάνω από 70, σίγουρα πρέπει να το έχεις μέσα σου. Αλλά πιστεύω ότι αν βρεις και έναν συμπαραστάτη 2 και σε οθήσει, γιατί όπως ξέρουμε οι άνθρωποι είμαστε κοινωνικά όντα, αυτό μετά, δηλαδή αν βρεις έναν 2 ομοειδεάτη, νομίζω ότι εκεί πέρα γίνεται το κάνεις πράξη. Γιατί αυτή είναι η ερώτηση που κάνεις στην αρχή, είναι πολύ σωστή. Πώς να σου πει ακριβώς το σημείο που αποφάσισε να φύγει, νομίζω ότι είναι αυτό, να βρεις και κάποιους άλλους ανθρώπους που σκέφτονται το ίδιο. Στον παράδεισο ποτέ μόνος. Όπου και να είσαι, πρέπει να έχεις σίγουρα μια στήριξη. Χριστίνα, τώρα πόσο καιρό είναι που είσαι εκεί στην περιοχή, που έφυγες από την Αθήνα? Είναι 2-3 χρόνια? Έχω φύγει τον Οκτώβριο του 2021. Στα 4 χρόνια είσαι? Κοντεύω, ναι. Ο απολογισμός λοιπόν? Ο απολογισμός είναι ότι προφανώς δεν έχω μετανιώσει ούτε δευτερόλεπτο την απόφασή μου. Εντάξει, πραγματικά είναι ακόμα, παρόλο που έχουν περάσει τόσα χρόνια, βγαίνω έξω και κοιτάω γύρω μου και λέω ότι είμαι σε ένα όνειρο. Κάποιες φορές, ας πούμε, δεν το έχω συνειδητοποιήσει ακόμα. Εννοείται δεν είναι εύκολο. Δεν είναι τίποτα εύκολο, ούτε η απόφαση βασικά, γιατί αυτό που είπε και ο Δημήτρης πριν, δεν είναι μια απλή απόφαση. Πολλοί κόσμος ταλαιπωρείται μέχρι να την πάρει ή αν θα την πάρει τελικά. Συγγενείς, οικογένεια, γονείς είναι εδώ στην Αθήνα? Έχω μεγαλώσει Καρδίτσα. Είναι στην Καρδίτσα. Είναι στην Καρδίτσα. Λέω, ναι. Οι φίλοι τι είπανε όταν άκουσαν την απόφασή σου? Ήσουνα σε μια εταιρεία, ο περίγυρός σου τι είπαν? Οι φίλοι ενθουσιάστηκαν. Ωραία. Και ζήλεψαν λίγο συνάμα.
και που μου το μετέφεραν. Δηλαδή, πόσο θα θέλαμε να σε ακολουθήσουμε. Ωραία, δόξα των Λεμπρών. Ορίστε. Στρώνα το δρόμο να έρθετε. Βέβαια, το και είπες να τα δείτε ακόμα πιο εύκολα από ό,τι τα έχω βρει εγώ. Βέβαια, μπαίνετε στα ψηλά βουνά και βλέπετε τι σας προσφέρει εκεί και πάτε και κάνετε την αρχή σας κι εσείς. Όποιος θέλει. Ακριβώς. Μάλιστα, πολύ ωραία. Σας περιμένουμε. Πολύ ωραία και αυτή η ιστορία, Δημήτρη. Είπαμε εσύ έχεις καμιά 70 έτσι, ανθρώπους που... Κάπου εκεί. Ναι, που σηκώθηκαν και φύγανε. Έχεις και εσύ το χωριό σου την Άρνα. Μια πας εδώ, μια έρχεσαι εδώ, μια πας εκεί. Ακριβώς, το ένα πόδι εδώ, το άλλο πόδι εκεί, Έτσι όπως τα λες, και ευελπιστώ και εγώ και με την υποστήριξη των ψηλών βουνών και άλλων οργανώσεων κάποια στιγμή να κάνω κάτι αντίστοιχο και εγώ στο δικό μου το χωριό. Ωραία. Με τη δημιουργία μιας σκινσέτ, ναι, γιατί το χρειάζεται ο τόπος, χρειάζεται μια ένεση αναζωογόνησης, αν και σχετικά με τα χωριά για τα οποία μιλάμε δεν είναι μικρό, δηλαδή έχει ακόμα 30-40 μόνιμους κατοίκους που το καλοκαίρι γίνονται 200 και παραπάνω. Αλλά και πάλι είναι η μοίρα δυστυχώς των περισσότερων ορεινών χωριών της Ελλάδας, αν δεν αλλάξει δραματικά κάτι σε επίπεδο περιφερειακής πολιτικής τα επόμενα χρόνια, είναι η ερημοποίηση. Είναι μαθηματικά αυτό. Ναι. Αν δεν είναι τουριστικό χωριό, δεν είναι τα Καλάβρητα, δεν είναι το Μέτσοβο, δεν είναι άλλα 4-5 τουριστικά χωριά ή 10 ας πούμε, μέσα στην Ελλάδα, δυστυχώς τα υπόλοιπα με τόσες δεκαετίες αστικοποίησης και με τόσες δεκαετίες αλλαγή ενός προφίλ που βλέπεις ότι οι νέοι αντιμετωπίζουν τον πρωτογενή τομέα ή τον κτηνοτροφικό τομέα σαν πάρεργο ή σαν μια δουλειά κατώτερης κλάσης, δυστυχώς τα χωριά λοιπόν αυτά τα ορεινά, αν δεν αλλάξει ξαναλέω κάτι δραματικά, πάνε για ερημοποίηση. Ναι, αυτό και είναι πολύ κρίμα και νομίζω ότι αυτό κινητοποιεί πάρα πολύ κόσμο. Εμένα προσωπικά αυτό με κινητοποιεί και ως προς την στήλη και ως προς τη δουλειά στο χωριό, όπως λες. Γιατί δεν μπορώ να δεχτώ ότι ένα χωριό 600 ετών και παραπάνω που προπολεμικά έφτασε τους 1000 κατοίκους μέσα σε 70 χρόνια να κλείσει. Δεν μπορώ να το δεχτώ και είναι και άλλοι άνθρωποι όπως βλέπεις και μιλάμε και πολύ συχνά και μεταξύ των οποίων παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο τα ψηλά βουνά που επίσης δεν μπορούν να το δεχτούν, οπότε η ελπίδα πεθαίνει τελευταία. Είναι αυτό που λέμε ότι ακόμα και ένας να σωθεί, ένα χωριό να μπορέσει να κρατηθεί, είναι κέρδος μεγάλο. Φυσικά. Και είναι ο καθένας τι κάνει. Κέρδος, Μαρία, πρόσεξε, και όχι μόνο κέρδος για το χωριό, γιατί και το χωριό είναι κάτι άλλο στην τελική ανάλυση. Είναι κέρδος πολιτιστικό, είναι κέρδος οικονομικό. Βλέπουμε ότι και το έχουμε ξανασυζητήσει και μαζί. Το μοντέλο εδώ της Αθήνας πια, έτσι όπως έχει γαντωθεί, δεν είναι βιώσιμο. Και εννοώ και το οικονομικό μοντέλο. Βλέπεις ότι δυσκολεύεται ο κόσμος να βρει ένα λογικό ενοίκιο, δυσκολεύεται να πάει στη δουλειά του, όλοι οι δρόμοι είναι πυγμένοι, οπότε είναι κέρδος για όλους θεωρώ, αν η ύπαιθρος ή η περιφέρεια, πες το πώς θέλεις, σταματήσει αυτή η πορεία προς την ερημοποίηση. Δεν είναι μόνο ότι θα κρατηθεί η Άρνα ή το Δεμάτι και θα έχω να πηγαίνω το Σαββατοκύριακο να βλέπω την πλατεία. Είναι κάτι πιο μεγάλο, θεωρώ. Έχεις απόλυτο δίκιο, με εκφράζεις απόλυτα. Χριστίνα, λοιπόν, οι κάτοικοι της Άρνας, λέω, επειδή μιλούσαμε για την Άρνα, του Δεματιού, στο Δεμάτι εκεί που είσαι, είπες είναι λιγότεροι από 10, οπότε αν μπορείς εύκολα να στείλεις χαιρετισμούς, ότι στο Sky εμείς εδώ τους σκεφτόμαστε, ένα καλημέρα να φωνάξεις, ένα καλησπέρα, θα σε ακούσουν. Χαιρετούμε τον πρόεδρο, τον Χρήστο τον Ζιάβρα, την Βασιλεία, την Κατερίνα. Δεν θα πω άλλα ονόματα γιατί θα ξεχάσω και κάποιους και θα παρεξηγηθώ. Έστω και προς τους 4. Γιατί είναι και μεγαλύτερες ηλικίες και είναι δύσκολο να μας ακούνε. Εγώ θα ήθελα να πω ότι επίσης, γιατί το είπε πάρα πολύ ωραία ο Δημήτρης, είναι ακριβώς αυτό που λέμε και συμφωνούμε, ότι επίσης δεν μπορώ να δεχτώ και δεν μπορούμε να δεχτούμε στα ψηλά βουνά το γεγονός ότι οι άνθρωποι θέλουν να αλλάξουν τη ζωή τους και δυσκολεύονται τόσο πολύ να το κάνουν. Ας αλλάξει λίγο αυτό κάποια στιγμή και ας δημιουργήσουμε ένα καινούργιο παραγωγικό μοντέλο και να κάνουμε τη ζωή μας λίγο καλύτερη. Να σας ευχαριστήσω πολύ και τους δύο. Χριστίνα Παπακυρίτσι στα ψηλά βουνά την βρίσκεται στην σελίδα και βλέπετε όλες τις λεπτομέρειες που έκανε αυτή την αλλαγή από την Αθήνα, πήγε στο Δεμάτι Ζαγορείου, και Δημήτρης Κυριαζής, αρθρογράφος στη Live Γειτονιές της Ελλάδας, που κάθε μήνα με βοηθάει και μου γνωρίζει έναν άνθρωπο που μου αρέσουν πάρα πολύ οι ιστορίες που βρίσκεις, Δημήτρη. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ πολύ.
Να είστε καλά. Καλό σας απόγευμα. Καλή συνέχεια. Να σε καλά. Καλό απόγευμα. Γεια σας. Και σε εσάς.